Καραγκούνης χαμηλά. Η μπάλα θα περάσει, θα γίνει μια κόντρα, το σουτ, γκολ! 1-0, ανοίγουμε το σκορ. Η εθνική μας ομάδα προηγείται με τον Κυριάκο. Νικάμε, αδέρφια! Μην τους φοβάστε, νικάμε! Γενική έφοδος. Σαμπρί, Σουκιούρ, η αλλαγή του παιχνιδιού, το σουτ. Ο Νικοπολίδης εκτός θέσης, γκολ από τον Γιωχάνου Νάλ. 2-1 για την Τουρκία και προσπαθούν να βγουν στην αντεπίθεση οι Τούρκοι, καθυστέρησαν ευτυχώς. Ο Τουμπέρ πάντως δοκιμάζει ένα σουτ και πετυχαίνει ένα γκολ 3-1 από το πουθενά στο 70ο λεπτό. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα, παρακολουθούμε οι Τούρκοι. Και πάλι περνάνε σαν να μην υπάρχει αμυνά μας και πετυχαίνουν το 4-1. So gelaufen, wie wir uns das vorgestellt hatten. Und dann aber haben wir unverständlicherweise uns zurückgezogen und haben den Türken das Spiel überlassen. Und sie haben das wunderbar gemacht und sind immer besser geworden. Und wir haben uns immer mehr zurückgezogen. Und dann sind wir nicht mehr ins Spiel gekommen und dann haben wir es leider verloren.